Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω, Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny, το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ κάνουμε ένα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποια είναι η ιστορία. Έχω αγωνία, πολύ μεγάλη αγωνία. Για να δούμε ποια είναι η ιστορία σήμερα. Όπα, πολύ γρήγορα τη βγάζει την ιστορία. Λοιπόν, εδώ το άτομο που σε ενδιαφέρει, επειδή έχει αργήσει και παρακολουθεί τη ζωή σου από μακριά, αυτό που φοβάται είναι μήπως έχεις προχωρήσει. Είναι μια ερώτηση που θέλει να σου κάνει και δεν την κάνει σε σένα, την κάνει μέσα του ή μέσα της, αν είσαι αγόρι που ακούς. Το θέμα λοιπόν σε αυτό το άτομο είναι ο φόβος μήπως έχεις προχωρήσει μακριά από αυτόν. Μάλιστα. Στο παρελθόν εδώ δείχνει ότι και οι δυο σας ζήσατε μία κατάσταση λίγο ανασφαλή. Γιατί, sorry για το θόρυβο, γιατί δεν ξέρατε αν είναι αυτό που ψάχνατε και οι δύο. Δηλαδή έτσι πως έγινε η σύνδεση, γιατί μάλλον έγινε πολύ γρήγορα, σαν να ψαχνόσασταν αν είναι πραγματικά αυτό το άτομο που σας ταιριάζει ή όχι. Στο σήμερα μας λέει αυτό το άτομο ότι ενώ σε κοιτάζει από μακριά και παρακολουθεί με έναν τρόπο τη ζωή σου, με έναν τρόπο μας λέει ότι θέλει να είσαι ευτυχισμένη ή ευτυχισμένος. Από την άλλη με έναν τρόπο πάλι γιατί άργησε, σου λέει ότι αυτή τη στιγμή δεν ξέρω τι μου συμβαίνει, δεν ξέρω τι γίνεται, αλλά εσύ θέλω, εάν δεν έχεις προχωρήσει τη ζωή σου, να με περιμένεις με έναν τέτοιο τρόπο, εντάξει. Στο μυαλό του λοιπόν αυτού του ανθρώπου ή στο μυαλό της υπάρχουν αυτές οι ενέργειες. Εδώ μιλάμε για απίστευτη καρμική σχέση. Μάλιστα. Πραγματικά είσαστε δύο άτομα με πάρα πολλά θέματα από παιδική ηλικία. Πάρα πολλά θέματα. Και οι δυο όσο πλησιάζατε ο ένας τον άλλον, τόσο πιο πολύ φοβόσασταν μη χαθεί η σχέση σας. Και άρα κάνατε αυτοκαταστροφικά θέματα ο ένας προς τον άλλον, κρίση ζήλιας και τα λοιπά. Εδώ χαμός μπορεί να έχει γίνει με αυτό το θέμα. Και επίσης εδώ κάτι έχει μείνει στη μέση. Και από τους δύο. Δεν μιλάτε, δεν έχετε καμία επικοινωνία αυτή τη στιγμή, το μυαλό σας τρέχει σε χιλιάδες πληροφορίες που θα θέλατε να πείτε ο ένας στον άλλον. Νιώθετε και οι δυο σας λοιπόν ότι δεν έχετε πει αυτά που θέλετε να πείτε, λόγω ότι ίσως δεν είχατε την ευκαιρία να τα πείτε, μάλλον ο χωρισμός έγινε ξαφνικά και είναι σαν να τα σκέφτεστε και με έναν τρόπο να θέλετε να πάνε οι σκέψεις σε αυτόν τον άνθρωπο, οι δικές σας σκέψεις. Βέβαια και το ίδιο άτομο και αυτό το ίδιο λέει ότι ειδικά σε βραδινή ώρα παθαίνει αυτή την ενέργεια. Κοίταξε. Είστε ο ένας το άλλο μισό του άλλου. Ούτε ο ένας μπορεί να αποχωριστεί την ενέργεια, ούτε ο άλλος. Ό,τι και να έχει συμβεί, ό,τι και να γίνεται αυτή τη στιγμή στη ζωή σας, που θα δούμε τι γίνεται, δεν μπορείτε να αποχωριστείτε ο ένας την ενέργεια του άλλου. Συγγνώμη, κλειστράνε και οι κάρτες. Πραγματικά εδώ χρειάζεται να κάνετε μια συζήτηση. Έπρεπε αυτή τη συζήτηση να την είχατε κάνει στο παρελθόν. Πιστεύατε ότι αυτός ο άνθρωπος έπρεπε να καταλάβει περισσότερα πράγματα για εσάς. Όμως και αυτό το άτομο, ξέρεις, το άνοιγμα έχει να κάνει ότι και οι δυο σας λέτε τα ίδια πράγματα. Ένα περίεργο πράγμα. Σαν να λέτε και οι δύο τα ίδια πράγματα. Ενώ δεν μιλάτε, ενώ σκέφτεστε πώς να επικοινωνήσει κάποιος αυτά που δεν έχει πει, ενώ το ξέρετε ότι δεν μπορεί το ένας χωρίς τον άλλον,
μέσα στο υποσυνείδητό σας, στη σκέψη σας τέλος πάντων, είναι ότι σαν να έχετε πει, σαν να λέτε ότι εγώ σου έχω δείξει ρε παιδί μου, σου έχω ξομολογηθεί αυτό που νιώθω για σένα. Και οι δυο λοιπόν το λέτε ότι πρέπει να έχεις καταλάβει με έναν τρόπο ότι εγώ έχω συναισθήματα, να σου το πω έτσι. Αλλά λέτε τα ίδια πράγματα, αν είναι δυνατόν. Πρώτη φορά μου σημαίνει αυτό. Πω, το αγόρι θέλει να τρέξει, να έρθει κοντά σου, εσύ πω εδώ χαμός. Το θέμα είναι, αυτή η κάρτα μας λέει για κάτι πολύ σημαντικό, ότι εξαρτάται από σένα τι θα κάνεις. Με όλα αυτά που έχουν συμβεί, το αγόρι θέλει να έρθει πραγματικά κοντά σου, πραγματικά, και θέλει να το κάνει γρήγορα αυτό. Εσύ είσαι σε μια στάση αναμονής εδώ, κάπως και εσύ έχεις παγώσει, δεν ξέρεις τι γίνεται, πώς γίνεται, και είναι λογικό. Αλλά αυτό το άτομο λέει θα έρθει και αν μου ζητήσεις να μείνω, θα μείνω. Άρα αυτόματα σου λέει ότι όλα εξαρτώνται από σένα. Αυτή η κάρτα τώρα είναι η δεύτερη μέρα που την κάνω αυτή την τράπουλα και αυτή η κάρτα βγαίνει συνέχεια. Αυτή η κάρτα μας λέει κάτι πάρα πολύ σημαντικό όμως. Μας λέει ότι έχει να κάνει με τη μοίρα σας. Έχει να κάνει ότι δεν συναντηθήκατε τυχαία, ότι συναντηθήκατε κάτω από τη μοίρα. Η μοίρα σας έφερε κοντά. Και η μοίρα εδώ σας βγάζει και με μία χιλιομετρική απόσταση και ίσως οι αποστάσεις να είναι και τρομακτικά μεγάλες. Αλλά η μοίρα λέει με έναν τρόπο ότι θα σας ξαναφέρει κοντά. Ή ίσως να είχατε κάποιες αμφιβολίες και οι δυο σας για τη σχέση και σαν να λέτε ο ένας τον άλλον ότι αφού έγινε μία φορά, γιατί να μην ξαναγίνει, γιατί να μην το, ρε παιδί μου, να μην το αφήσουμε να συμβεί. Σαν να φοβάστε και οι δύο τις αποστάσεις, τους ίδιους σας τους φόβους. Μάλιστα. Κοίταξε, αυτό που θέλετε να πείτε, από ό,τι βλέπω, είναι πώς το φτάσαμε όλο εδώ τώρα, πώς έγινε όλο αυτό και φτάσαμε στο σήμερα. Γιατί είχαμε τα πάντα και δεν έχουμε τίποτα. Και οι δυο σας νιώθετε κενοί, δεν σας γεμίζει τίποτα στη ζωή σας. Έχετε μια μελαγχολία, μια ενέργεια πολύ δυστυχισμένη και οι δυο σας. Είναι σαν να είχατε, αυτό που σου είπα πριν, τα πάντα. Αυτή η ένωση ήταν θεϊκή. Έβαλε το χέρι του το σύμπαν εδώ. Και τώρα ο ένας χωρίς τον άλλον δεν νιώθετε τίποτα. Νιώθετε ένα κενό. Και είχατε τόσα πολλά πράγματα. Είχατε τα πάντα. Και τώρα τίποτα. Μάλιστα. Βλέπεις, είστε καθρέφτισμα. Βλέπεις καρμική σχέση. Είστε καθρέφτισμα λοιπόν εσείς οι δύο. Αλλά ποιο είναι το θέμα. Βλέπεις, έχουμε εδώ τώρα πάει να ενωθούν τα χέρια. Σκέφτεστε ακριβώς τα ίδια πράγματα. Έχετε και οι δύο θέματα από παιδική ηλικία και οι δύο, κάτι που βγαίνει έντονα αυτές τις μέρες. Αλλά και οι δύο λέτε αυτή την κίνηση, αυτό το μήνυμα, περιμένετε και οι δύο το μήνυμα και δεν το κάνει κανείς. Και περιμένετε ποιος θα κάνει την κίνηση. Αμά ρε παιδιά κι εσείς, τέλος πάντων. Είναι θέμα χρόνου να γίνει όλο αυτό φυσικά, αλλά έχει να κάνει ότι η δική σας ιστορία δεν έχει τελειώσει. Γιατί δεν τελειώνει ποτέ η δική σας ιστορία, δεν πρόκειται να τελειώσει, όπως και να έχει. Και σε αυτή τη ζωή και σε άλλη ζωή δεν τελειώνει η ιστορία σας, είστε καρμικό. Δεν υπάρχει τέλος εδώ. Δεν μπορεί να μπει τέλος εδώ. Και την ώρα που το λέω αυτό είναι στο 8, στο 8 λεπτό. Δεν υπάρχει τέλος εδώ. Καθόλου. Πάει, έρχεται αυτή η ιστορία. Στους αιώνες να πω, στη σημερινή σας ζωή να πω, τέλος εδώ δεν υπάρχει. Τι γίνεται εδώ με τα δαχτυλίδια. Το θέμα είναι ότι το άτομο αυτό λέει ότι εγώ θα έρθω και από σένα εξαρτάται, γιατί τίθεται θέμα εμπιστοσύνης εδώ. Αυτό που σου ζητάει αυτό το άτομο είναι αν μπορείς να τον εμπιστευτείς. Αν μπορείς να με εμπιστευτείς ξανά. Σε αυτό που είχα πει για σένα, για τη δέσμευση, αυτό που βασικά είναι γραμμένη δέσμευση σας, έτσι, υπάρχει δέσμευση. Το είπα και πριν ότι δεν μπορείτε να χωρίσετε εσείς, δεν γίνεται να χωρίσετε, πώς να το πω, εκεί κόλλησα εγώ τώρα, αυτό θα λέω συνέχεια, κατάλαβες. Αλλά εξαρτάται πάλι από σένα, είπαμε, αν θα εμπιστευτείς αυτόν τον άνθρωπο.
Και θα σου πω τώρα κάτι τρελό, καλά πες μου όπως θέλεις, εσύ πάρ' το όπως θέλεις, αλλά όταν έβλεπα αυτό το κερί μέσα στο βίντεο, γιατί κοιτάζω και την εικόνα από το βίντεο, από τον υπολογιστή, δεν το έβλεπα αναμένο, ενώ είναι αναμένο. Εγώ δεν το βλέπω αναμένο, το βλέπω σβηστό. Τώρα κοιτώντας την κάρτα, το βλέπω αναμένο και το βλέπω και αναμένο και στην οθόνη. Συγκλονίστηκα έτσι, μιλάμε, πω, καλά, όλοι θόρυβοι, θρίλερ. Πολύ σύνδεση εδώ, πάρα πολύ σύνδεση και πολύ δέσμευση, αλλά είπαμε θέμα εμπιστοσύνης. Γιατί εδώ έχουμε να κάνουμε και με τη μεγάλη σου διαίσθηση, τη δική σου διαίσθηση. Και επίσης πιστεύεις ότι αυτό το άτομο είχε πάρα πολλά μυστικά, αλλά ίσως και μυστικό κρατούσες εσύ το πόσο το θέλεις αυτόν τον άνθρωπο. Ίσως δεν εξέφρασες ποτέ τα πραγματικά σου συναισθήματα, αλλά πάλι θα σου πω μέσα από το φόβο σου εδώ. Βλέπεις, υπήρχε μια κακή επικοινωνία μεταξύ σας λόγω φόβων, λόγω από τους φόβους. Και έτσι αυτά τα μυστικά, να στο πω έτσι, που μπορεί να υπήρχαν εδώ, εσύ με κάποια ενέργεια ίσως τα διαισθανώσουν ότι αυτός ο άνθρωπος κρύβει πράγματα, γι' αυτό μιλάει και για εμπιστοσύνη. Όμως οι μάσκες έχουν πέσει, εσύ ανακάλυψες την αλήθεια, την διαισθάνθηκες την αλήθεια, γιατί όπως βλέπεις η διαίσθησή σου είναι απίστευτη. Και τώρα γίνεται εδώ, δεν είναι ακριβώς παιχνίδι, είναι εδώ η ενέργεια ότι κάποιος πρέπει να κάνει μία κίνηση, αυτή που λέγαμε πριν ότι και οι δύο περιμένετε αυτή την κίνηση. Ναι, περιμένετε και οι δύο την κίνηση. Και θα προσπαθήσετε να λύσετε τα θέματά σας κάτω από διαφορετικές συνθήκες, κάτω από διαφορετικά λόγια, ότι θα βάλετε και λίγο χρώμα στη ζωή σας, να το πω έτσι, γιατί στο παρελθόν ήσασταν αυστηροί ο ένας με τον από τι σύνδεση είναι αυτή που έχετε, πω τρελάθηκα τώρα. Και οι δυο σας σκέφτεστε ο ένας τον άλλον το βράδυ. Αυτό το αναφέρω πάντα, ότι τα καρμικά συνδέονται σε βραδινή ώρα, ειδικά από τις 2 έως τις 5 τα ξημερώματα. Εκεί λοιπόν, σε αυτές τις ώρες, σας πιάνει αυτό το ξυπνάω, κάθομαι και σκέφτομαι, δεν ξέρω γιατί σας σκέφτομαι συνέχεια, γιατί πετάγεσαι στον ύπνο μου, γιατί βλέπω όνειρα με σένα, γιατί το κάνω αυτό, γιατί ακριβώς σε σκέφτεται και αυτό το άτομο όπως το σκέφτεσαι και εσύ. Ειδικά σε αυτή την Πανσέλινο που είχαμε, πάντα θα στην αναφέρω, γιατί ήταν πολύ συγκλονιστική, αυτή η Πανσέλινο σε ό,τι αφορά το συναίσθημα. Μάλιστα. Θυμήσου ότι εδώ σου είπα ότι μπορεί να είσαστε σε διάφορους αιώνες μαζί, σε παράλληλη ζωή, όπως θες πες το, και αυτό σου απαντά και η άλλη πλευρά, ότι νιώθει το ίδιο πράγμα, ότι έχετε συναντηθεί σε πολλές στιγμές, είτε σε παράλληλη ζωή, είτε σε αυτή τη ζωή. Γενικά αυτό το άτομο θα κάνει μία κίνηση για να σου πει κάτι που βλέπει από το μέλλον. Άρα η διαίσθηση αυτού του ανθρώπου είναι πολύ σημαντική αυτή τη στιγμή. Το μήνυμα λοιπόν αυτό που θέλετε να στείλετε το ένα στον άλλον είναι το εξής. Αν αμφισβητείς αυτό που είχαμε, θα πρέπει να τελειώσει αυτή η ιστορία. Να τελειώσει πώς? Σε αυτή τη ζωή και να συνεχίσει σε μία άλλη. Εάν υπάρχει αυτή η αμφισβήτηση, δεν παίζει εδώ. Εδώ λέει την απάντηση την ξέρει το υποσυνείδητό σου. Όλα όσα έχουν συμβεί, το ξέρει το μυαλό σου. Εδώ υπάρχει έντονη αμφισβήτηση. Καλά μιλάμε, είναι σοβαρό. Το θέμα σας είναι πολύ σοβαρό. Και οι δυο σας μιλάτε για σκέψεις. Σκέφτεστε το ένα στον άλλον και αναρωτιέστε αν σε σκέφτεται αυτό το άτομο. Την ίδια στιγμή ακριβώς σας σκέφτεται. Ακριβώς την ίδια στιγμή. Και όλο αυτό το χάος, το χάσμα που έχετε μεταξύ σας,
σας φοβίζει, γιατί δεν ξέρετε αν θα συναντηθείτε, αν θα γίνει ένωση, γιατί στο παρελθόν είχατε πάρει μακρινό δρόμο, αλλά στην ουσία είστε το ίδιο πράγμα, το ίδιο πράγμα ακριβώς. Και μπορεί να ακούτε μουσική αυτό το διάστημα. Προσπαθήσατε και οι δυο σας να σβήσετε κάποιες φωτογραφίες, ίσως κάποια βίντεο, ίσως, για να μην υπάρχει στο μυαλό σας αυτός ο άνθρωπος, αλλά δυστυχώς δεν μπορεί να ξεφύγει από το μυαλό. Οι φόβοι σας είναι... Ναι. Οι φόβοι είναι χαμός εδώ. Και οι δυο φοβάστε. Και οι δυο φοβάστε. Φοβάστε τι μπορεί να έκρυβε αυτό το άτομο. Και τώρα προσπαθείτε να συνδέσετε εδώ το παζλ της ιστορίας σας. Αλλά ό,τι και να έγινε, δηλαδή να προσπαθήσατε με κάποιον άλλον τρόπο, με κάποιον άλλον άνθρωπο ίσως να συνδεθείτε, δεν συνδεόταν με τίποτα, δεν μπορούσατε να συνδεθείτε με τίποτα. Δεν μπορούσε να ολοκληρωθεί η καρδούλα σας, κατάλαβες. Πάλι μου μιλάει για το χρόνο. Ο χρόνος έχει περάσει, αλλά έχετε αλλάξει, έχετε θεραπευτεί, αλλά δεν έχει ξεχαστεί αυτός ο άνθρωπος με τίποτα. Δεν έχει ξεχαστεί με τίποτα. Παρόλο ότι μπορεί να είχατε κάποιες αμφιβολίες στο παρελθόν. Είναι, σου λέω, αυτό που βγάζει η ανασφάλεια του τύπου αν εσύ με εμπιστεύεσαι ή όχι, βγάζει μεγάλη ανασφάλεια το άτομο. Εγώ κρατάω την κεντρική κάρτα που περιμένει το ένα στον άλλον να κάνει την κίνηση. Σκέφτεστε ένα τον άλλον, θα σου το λέω και αυτό πάρα πολλές φορές αυτό το χρονικό διάστημα, ότι ονειρεύεστε, το σκέφτεστε, προσπαθείτε να δείτε τις κινήσεις που θα κάνει ο ένας για τον άλλον. Εδώ πρέπει να γίνει μια συζήτηση, κάτι που έμεινε στη μέση. Η υπόθεσή σας είναι ότι υπάρχει φόβος, πάρα πολύς φόβος. Φοβάται αυτό το άτομο ότι αν θα έρθει, τι θα συναντήσει, μήπως έχει χάσει ήδη, μας το έβγαλε και όταν κόψαμε τις κάρτες, γι' αυτό φοβάται. Δεν θα αντέξει αυτό το άτομο να το αρνηθείτε, να του βάλετε να του πείτε ένα όχι. Γιατί ξέρετε εσείς τώρα πια τι έχει γίνει, οπότε και αυτό το άτομο γνωρίζει ότι γνωρίζετε, γι' αυτό φοβάται τόσο πολύ. Αυτό που έγινε, ό,τι και αν ήταν, θα δούμε τώρα τι ήταν, φοβάται ότι ίσως δεν μπορείτε να το συγχωρέσετε, να του δείξετε εμπιστοσύνη, γιατί τίθεται θέμα εμπιστοσύνη στο συγκεκριμένο άνοιγμα, όπως και στα περισσότερα ανοίγματα έχει τεθεί ζήτημα εμπιστοσύνης. Και με τα 9 πεντάκτηνα και οι δυο σας βρίσκεστε σε μια φάση που υπήρχε και ένα θέμα ανεξαρτησίας εδώ, άρα μπορεί να βλέπουμε και κάποια πίεση στο παρελθόν. Βλέπεις, ο ένας τον άλλον όταν θα πάτε θα φτάσετε στα 10 κύπελα στην ολοκλήρωση. Αυτή τη φορά όταν θα ξανασυναντηθείτε θα φτάσετε στο 10 στην ολοκλήρωση, το τονίζω. Σκέφτεστε ο ένας τον άλλον γιατί, για να γίνουν τα πράγματα με έναν τρόπο, με ένα μαγικό όμορφο τρόπο λέτε, να μπορούσαν να γυρίσουν τα πράγματα, να γυρίσει η τύχη και να είμαστε όπως παλιά, γιατί νιώθουμε ένα κενό λέτε. Και οι δυο, και προσπαθείτε να ισορροπήσετε όπου και να είστε, αλλά δεν μπορείτε, γιατί είπαμε ότι είστε ένα καρμικό το οποίο δεν έχει τέλος. Με τα 3 κύπελα, μια επικοινωνία εδώ θα γίνει, μια επικοινωνία που θα σας φέρει χαρά, και όπως σου είπα με την Πανσέλινο, τώρα πάμε σε Νέα Σελήνη βέβαια, αλλά με την Πανσέλινο αυτή, αυτόν τον άνθρωπο και εσένα μπορεί να σε έφερε σε πολύ βαθιά εσωτερικά διλήμματα για το πώς μπορείς να ισορροπείς τη ζωή σου είτε με κάποιο άλλο άτομο, δηλαδή να έκανες μια προσπάθεια, έστω και με το μυαλό σου, αλλά η απάντηση που έβγαλες είναι ότι εγώ δέχομαι τη σύνδεση αυτού του ανθρώπου και νιώθω συνδεδεμένη ή συνδεδεμένος με αυτό το άτομο και δεν έχω καμία διάθεση να συνδεθώ με καμία άλλη ενέργεια.
ότι θέλετε αυτή τη σύνδεση, αυτό έχετε αποφασίσει και αυτό έγινε με το βάθος, το ψυχικό σας βάθος, δηλαδή κάποια πράγματα σας είναι λίγο περίεργα να τα δώσετε μια ερμηνεία. Είναι σαν να λέτε, έλα μωρέ, εντάξει, γιατί εγώ αυτό το πράγμα το νιώθω έτσι τόσο έντονα, αλλά απ' την άλλη, η άλλη σας η πλευρά καταλαβαίνει αυτή τη σύνδεση ότι δεν μπορεί να αποκοπεί. Πάμε λίγο να δούμε εδώ για το ζήτημα της εμπιστοσύνης, γιατί αυτό είναι και το θέμα μας εδώ. Εδώ έρχεται μια δικαίωση, γιατί λέει ότι αυτό που διαισθανόσασταν, αυτό που έγινε, θα σας δικαιώσει αυτό το άτομο. Αυτό θέλει να τρέξει, να προλάβει, να σας δικαιώσει. Ίσως το κάνει με ένα μήνυμα, ναι, ή θα σου πει ό,τι έγινε. Εσύ βέβαια σου είπα, μέσα μες στο μυαλό σου το γνωρίζεις όλο, αλλά θα σου πει ό,τι έγινε και λέει, ξέρεις εσύ τι έχει συμβεί. Λοιπόν, για να δούμε εδώ πέρα τώρα τι γίνεται. Ναι, αυτό που σκέφτεται είναι να έρθει κοντά σου. Και αποφάσισε εσύ ό,τι θέλεις, αλλά εγώ θα βρω το θάρρος με το βασιλιά το ράβδο να έρθω κοντά σου, να σε διεκδικήσω. Να σε δικαιώσω. Η κάρτα της κρίσης είναι πολύ σημαντική αυτή τη στιγμή, γιατί και οι δυο, αυτό το άτομο βασικά έχει πάρα πολλές ενοχές. Πάρα πολλές ενοχές. Και με έναν τρόπο θέλει να βγάλει αυτές τις ενοχές από πάνω του και τα βλέπει αλλιώς τα πράγματα, γιατί ξέρει ότι ήρθε η στιγμή της κάθαρσης, πρέπει να σου πει ό,τι έχει συμβεί, οτιδήποτε. Όλο το άνοιγμα έχει να κάνει να σου πω. Και εσείς βέβαια έχετε να πείτε πολλά, σας είπα, και εσείς δεν τα έχετε πει όλα. Ναι, φοβόσασταν μέχρι τώρα να το αντιμετωπίσετε όλο αυτό, μια ανασφάλεια. Δηλαδή είναι σαν να λέτε ότι άμα θα πιάναμε αυτή την κουβέντα δεν ξέρω πού θα πήγαινε, με τα 8 ξύφη, η σκέψη σας και των δύο, ήταν σε σύγκρουση, μέσα σας βέβαια, ότι μια ανασφάλεια, αυτή η σύγχυση που δημιουργήθηκε λόγω των γεγονότων και πιστεύατε ότι αν έγινε κάτι που τίθεται θέμα εμπιστοσύνης, πώς θα μπορούσε να αλλάξει όλο αυτό. Αυτό μέσα σας είχε δημιουργήσει έναν απίστευτο φόβο και σας είχε εγκλωβίσει και τους δύο. Λοιπόν, δεν μιλάτε, ίσως έχετε να κάνετε και με ένα καρμικό χρόνο, δηλαδή μπορεί να μην μιλάτε ένα μήνα, μπορεί να μην μιλάτε 2 μήνες, έχει να κάνει με μήνες εδώ. Όμως βγαίνει ότι έτσι ξαφνικά όπως χωρίσατε, γιατί δείχνει ένα ξαφνικό χωρισμό, έτσι ξαφνικά θα γυρίσουν τα πάνω κάτω και με τον καλό μάγο, την καλή ενέργεια, και οι δύο επειδή έχετε την θέληση, γιατί το έχετε ζητήσει αυτό, είναι επιθυμία σας να ξανασυναντηθείτε, να δώσετε μια ευκαιρία να ξαναγίνει όλο από την αρχή, όλο, γιατί λάβατε γνώση. Αυτή η γνώση ήτανε, τι σας έκανε, είπαμε, σας καθάρισε τη σκέψη και τώρα το επικοινωνιακό καθεστώς που θα υπάρξει θα είναι ξεκάθαρο και αληθινό, γιατί είπαμε πέσανε οι μάσκες, έτσι πέσανε οι μάσκες. Τα είδατε όλα, τα ξέρετε όλα. Ναι. Και έχετε πάρει και ένα είδος προστασίας εδώ με τον Ιεροφάντη. Ναι. Έχετε πάρει μια προστασία εδώ. Ήτανε θέμα αξίας για σας. Κάπως εδώ κάτι μπερδεύτηκε με τις αξίες. Αυτό το άτομο μπορεί να είναι και λίγο παραδοσιακό. Παλιάς κοπής σκέψη. Γενικά δεν σας έδωσε την αξία, δεν υπήρχε κάποια ηθική εδώ, κάτι έκανε που δεν ήταν ηθικό και εκεί λίγο εσείς με την αξία σας εδώ λίγο κάπως το χάσατε, έχετε και το δίκιο σας βέβαια, αλλά μέσω μιας πνευματικής καθοδήγησης βρίσκετε τη λύση και ηρεμείτε και ισορροπείτε μέσα σας, γιατί λέτε ότι αυτή η πνευματική καθοδήγηση τι σας έκανε εσάς, διατηρήσατε το σεβασμό σας, τον αυτοσεβασμό σας μόνοι σας και δοκιμάστηκε όλο αυτό, οι αξίες σας δοκιμάστηκαν όλο αυτό το χρονικό διάστημα και κρατήσατε τη θέση σας σταθερή. Ψάχνετε να βρείτε λύσεις λοιπόν
Ψάχνατε να βρείτε λύσεις για τα 10 πεντάκτηνα. Έχεις 2 δεκάρια. Μιλάμε τώρα για συγκλονιστική ενέργεια εδώ, έτσι, με τα 2 δεκάρια. Μία σύνδεση η οποία θα σας πάει στο απόλυτο με έναν άσο πεντάκτηνων, μια σταθερότητα απίστευτη, και όπως σου είπα, στην ουσία μέσα σου γνωρίζεις την απάντηση, που είναι η αυτοκράτηρα, δηλαδή τα όνειρά σου πραγματικότητα με έναν βασιλιά πεντάκτηνων, ο οποίος τι θα κάνει αυτός ο βασιλιάς πεντάκτηνων? Θα σου δώσει τα πάντα. Η αυτοκράτηρα, είπαμε, είναι όλες οι βασίλισσες μαζί, εστιασμένη πλέον στα όνειρά της, στους στόχους της. Έχεις όνειρα, έχεις στόχους, είστε και το καρμικό ζευγάρι εδώ, που έπρεπε να υπάρξει μία παύση στη ζωή του για να πιάσετε τα πράγματα από την αρχή σε έναν ολοκαίνουργιο κύκλο. Ναι, βλέπεις, ανακατεύω πάλι βασιλιάς πεντάκτηνο βγαίνει. 9 πεντάκτηνα και βασιλιάς πεντάκτηνων, άσος πεντάκτηνων, μια σταθερότητα μέσα από καινούριο, ολοκαίνουργιο κύκλο, ολοκαίνουργιο, αλλά αυτός ο κύκλος, είπαμε, θα είναι της τύχης, είναι ο τροχός της τύχης αυτός ο κύκλος. Καινούρια αρχή. Και εσύ βασίλης Αράδων, βασιλιάς Ράδων, βασίλης Αράδων. Και οι δυο σας τώρα πια πιο... στο παρελθόν είπαμε ότι είχατε ανασφάλειες και δεν μιλούσατε, δεν βγάζατε από μέσα σας αυτά που είχατε. Κάπως τα κλείνατε μέσα σας και οι δύο. Τώρα θα έχετε πιο πολύ αυτοπεποίθηση. Γιατί γνωρίζετε ακριβώς τι θέλετε και οι δύο τώρα. Την πρώτη φορά ήταν μια περίοδος προσαρμογής, στην οποία δεν προσαρμοστήκατε καλά, μέσα από φοβίες και μέσα από ανασφάλειες. Αλλά αυτή τη στιγμή θα είναι μια εντελώς καινούργια αρχή, αλλά γνωρίζοντας τα λάθη του παρελθόντος. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Για να δούμε πάνω στο βασιλιά πεντάκτηνων, είπαμε θέλει να σας δώσει τα πάντα και το δουλεύει, λέει, αυτό μέσα του όλο αυτό το χρονικό διάστημα, και μας βγαίνει και αυτοκράτορας, γιατί σκέφτεται, βλέπεις εδώ με τον τροχό, θέλει να γυρίσει τα πράγματα στο μέλλον, γιατί οι τρεις ράβδοι είναι το μέλλον, είναι ένα μέλλον το οποίο θα ξεκινήσει με επιτυχία, γιατί αν δώσατε την απάντηση μέχρι τώρα ότι εγώ μπορώ να του δείξω αυτού του ανθρώπου εμπιστοσύνη, ναι, πάμε σε αυτή την εξέλιξη. Αν δεν μπορείς να του δείξεις εμπιστοσύνη, σταματάει η ενέργεια εκεί και θα δείξει στο μέλλον σε ένα άλλο ανάγνωσμα, ή τέλος πάντων όταν θα δυναμώσετε και γίνετε αυτοκράτηρες. Εάν μπορείτε να δείξετε εμπιστοσύνη, γιατί έχετε την αυτοπεποίθηση, ο αυτοκράτορας και αυτοκράτηρα, έτσι, που τους ενώνει ο άσος των πεντάκτηνων, η σταθερότητα, κάτι που δεν είχατε. Αυτό το ζευγάρι έχει μια κοινότητα μαζί, δημιουργεί ένα κόσμο δικό του, ένα καινούριο κόσμο που βασίζεται στην αγάπη, στη σταθερότητα που λέγαμε, σε ανθρώπους γύρω τους που είναι πιστοί στη σχέση, δηλαδή καλούς φίλους, καινούριους φίλους, τέτοια πράγματα. Πάλι βγήκαν οι εραστές. Ένα απίστευτα καρπικό ζευγάρι που πέρασε πάρα πολύ δύσκολα η καρδούλα του και το δυο σας. Πληγωθήκατε πάρα πολύ από δικά σας λάθη, περισσότερο από την πλευρά του αγοριού. Ίσως μπήκαν και τρίτα πρόσωπα σε αυτή τη σχέση. Καρμικά συμβήκανε τα γεγονότα. Καρμικά. Εδώ κάποιος έχει υποφέρει πάρα πολύ. 7 πεντάκτηνα, 6 πεντάκτηνα, έχει υποφέρει κάποιος πάρα πολύ εδώ και καρμικά έχουν συμβεί γεγονότα που σας πλήγωσαν, ναι. Ίσως εδώ είχατε και πολλές μάχες, διαμάχες. Βασίλισσα πεντάκτηνων εδώ, ο βασιλιάς πριν είχε βγει και πάνω στον αυτοκράτορα βγαίνει αυτός ο άνθρωπος θεραπευμένος πια, άρα είχε θέματα, θα σου πω τώρα τι θέματα είχε. Ακόλουθος πεντάκτηνων, βασίλισσα νερού, θα σου κάνει μία πρόταση με σταθερότητα και θα είναι και σύντομη με τον ακόλουθο ξυφών. Λοιπόν, τα θέματα που είχε αυτό το άτομο είναι από μία οικογένεια, θα μου πεις από πού θα τα είχε, τέλος πάντων, είχε μία ενέργεια ότι δεν μιλούσε γιατί κάποιον είχε χάσει αυτός ο άνθρωπος. Αυτό μας βγήκε και προχθές. Κάποιον είχε χάσει. Οπότε δεν άφηνε τον εαυτό του
να δεθεί πάρα πολύ με σένα, γιατί φοβόταν να μην σε χάσει. Αυτό, το ίδιο είχατε πάθει και εσείς κάποιον είχατε χάσει σε παιδική ηλικία. Ναι, υπήρχε ένα τέτοιο θέμα εδώ. Τέλος πάντων, δείχνει πολύ έντονα δυνατές ενέργειες αυτό το χρονικό διάστημα, για σήμερα πες, αλλά δεν είναι μόνο για σήμερα το άνοιγμα, δείχνει έντονη ενέργεια πίστης και οι δυο σας αρχίσετε να πιστεύετε ότι μπορείτε να φτάσετε στο 10 των πεντάκτηνων. Κάτι μέσα σας το λέει αυτό, με την κάρτα των εραστών που είναι το ζευγάρι που αναλύουμε κάθε φορά, το καρμικό ζευγάρι που περνάει διάφορα εμπόδια στη διαδρομή της ζωής του. Η εγκράτεια εδώ δείχνει ότι έπρεπε να θεραπεύσετε το συναισθηματικό σας κόσμο, είστε άτομα τα οποία έχετε βαθιά συναισθηματικά ζητήματα, είχατε να λύσετε, εγώ εύχομαι εδώ να τα λύσατε, γιατί με τον καλό μάγο δείχνει ότι βρίσκεστε σε μια εξέλιξη και ένας καινούριος κύκλος ξεκινά με προστασία αυτή τη φορά για μια βασίλισσα η οποία θυσίασε πολλά πράγματα από τη ζωή της, ίσως έμεινε και καιρό μόνη της αυτή η βασίλισσα, να είχατε κάποια διαστήματα μεγάλης διάρκειας μοναξιάς, αλλά τώρα το σύμπαν σας καλεί αυτό το ζευγάρι να ξαναενωθεί θεραπευμένο και ισορροπημένο για ένα καταπληκτικό μέλλον, το οποίο θα σας το δώσει το σύμπαν, γιατί και οι δυο σας κοιτάτε προς την ίδια κατεύθυνση, ό,τι και να έχει συμβεί. Η κατεύθυνση είστε εσείς, ο ένας προς τον άλλον. Θα γίνουν λοιπόν οι επικοινωνίες που τις απαντήσεις, ξαναλέω, τις ξέρετε ήδη εσείς μέσα σας τώρα. Δηλαδή την απάντηση ότι αν θα δεχτείτε ή όχι την ξέρετε. Αν δεν μπορείτε να συγχωρέσετε, ξαναλέω, δεν είστε έτοιμοι, θέλετε χρόνο. Αν μπορείτε να συγχωρέσετε, η απάντηση είναι το ναι και ο άσος στο πεντάκτηνο. Κάτι το οποίο σας το εύχομαι φυσικά και θα σε ευχαριστήσω που είδες ένα δικό μου βίντεο για ακόμη μία φορά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, πάτε ένα hype, γράψε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις, κάνε, πολύ σε ευχαριστώ γι' αυτό. Αν θα κάνεις εγγραφή, πάτησε και το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα όταν ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα. Απ' την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας και άλλα βίντεο που ανεβαίνουν, όπως κάρτα εβδομάδας κτλ. Στο Instagram τα Ρωμάνια, στο Instagram σου είπα έτσι, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, ευχαριστώ για τη στήριξη για όλα αυτά τα χρόνια. Οι ενέργειες είναι πολύ ισχυρές σε αυτό το χρονικό διάστημα, περιμένω πολύ καλύτερα πράγματα από εδώ και πέρα στις ενέργειες των ζευγαριών, ειδικά των καρμικών, γιατί αυτό αναλύουμε. Πολλά ζευγάρια θα θεραπευτούν μέσα από μια διαδικασία 3 ετών. Ήρθε η ώρα λοιπόν να θεραπευτούν, να πάρουν τα καρμικά τους μαθήματα και θα τα πάρουν, και όσοι δεν τα πάρετε τώρα, είπαμε, θα έρθει άλλη στιγμή για σας. Το εύχομαι όσο γίνεται πιο γρήγορα, αλλά εδώ είναι ζευγάρια δουλεμένη η ενέργειά τους πάρα πολύ, άρα εσύ που με ακούς θα καταλάβεις σε ποια σύνδεση είσαι. Σε ευχαριστώ θερμά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.